Άμα δεν σε βγάλω. Τζανάκι, άμα θες, βγάλω και το κάθισμα, Αφήνω μόνο τη σωλήνα. Το κάθισμα το κάνεις εσύ. Άμα θες, βγάλω και το κάθισμα. Έλα Τζανάκι, χειροκρότημα. Έτσι. Έλα. Χειροκροτάει και ο Μάνος. Για να πάρει ο Τζανάκης ποδήλατο πρέπει να είναι σκύπα. Και ξύνο τα κάνεις στο συνεργείο. Στη ΔΕΗ δεν έχει πάρει ποδήλατο μέχρι τώρα. Όχι. Πιάνεις.